Μιχάλη, μου έκανα τις όχι πέρσι, προπέρσι. Τι ελιές είναι τούτες και πώς τις έκαμες? Είναι τούτες που έκανα με αλάρμη. Με άλμη. Με άλμη, με αναλογία 1/9. Μιχάλη μου δε. Να δω. Είναι λίγο πιο μικρές αυτές. Είναι πιο μικρές. Αλλά για να πάρω μια να δω. Πάρε να δούμε. Σφιχτούα. Ναι, Σφιχτούα, γυαλιστούα όπως ήταν. Πριν 2 χρόνια. Ακριβώς. Νάτι. Ούτε πλήμα θέλει ούτε τίποτε. Και το άλλο της, είναι ωραία πονή. Απίθανες, βάλε πάνω στο τραπέζι τώρα. Αν μπορούν να ψηθούν. Είναι απίθανες. Σφιχτές πέτρα. Όπως σαν και τώρα τις εκόψαμε. Και γυαλιστή. Και γυαλίζει πράγματι. Να κάνουν τη συνταγή και θα τους μείνει αξέχαστη. Σίγα το Μιχάλη. Make 1 jar and ready. Olives by Elisa. Yes. This is the stuff. Vintage. Wow. Very good. Very good, eh? Very good. Φίλοι μας, σε άλλο βίντεο δείχνουμε πως φτιάχνουμε αυτές τις υπέροχες ελιές. Those are really good. Really good. Okay. I am in the fields. Siligu. Yes. Would you like to come? Φυτέψουμε λουβανούα για το χειμώνα. Και για το Γιάννη μας που τρώει πολλά. Τώρα με τον κορονοϊό, Μιχάλη μου, ό,τι φυτέψουμε είναι καλά. Βρίσκουμε τα, αλλά σαν τον κομπάρο μας στον Κύπρο δεν είναι κανένα. Το νούμερο 1. Δεν έχει πράγμα που να μην το έχει. Ό,τι φανταστείς. Δηλαδή και η Ρώνη έχει ενέργεια μες στον χώρο τούτο. Κατάλαβε η Ρώνη. Barbara must stay here. No Wi-Fi. Τα ρόδια μας είναι προς το τέλος τους. Πολλά ωραίο για τα μαλλιά. Ναι, τα ροδιές μας. Τα ρόδια μας είναι προς το τέλος. Έχουμε αρχίσει να κόβουμε ρόδια από τα μέσα του Οκτώβρη. Κάνουμε και ωραίο λικέρ. Ναι, απίθανο. Έτσι ούτε χρωστική του βάλεις ούτε τίποτε. Όχι, πρέπει να είναι ωραία κόκκινα. Εξαιρετικό λικέρ ροδιού από την Ελίζα, φίλοι και φίλες. Να βάλετε τα κουτσά. Τούτες τις ελιές που κάνει η Δάφνη, τις χτυπώ με μία πέτρα και βάζω τα σε ένα μπουκαλάκι μαζί με ελαιόλαδο και αφήνω το λίγες μέρες και μετά σουρώνω το και χρησιμοποιώ το για τα μαλλιά μου. Και τα μαντορίνια μας, οι κλεμετίνες μας, πλούσια τα ελέη σου, κατά που έλεγε η γιαγιά μου. Λίγες μέρες θα μαζέψουμε και τις ελιές μας. Αυτές είναι φίλοι μας οι ελιές που μας έφτιαξε σε άλμη η Ελίζα πριν 2 χρόνια. Δεν έχουν αλλοιωθεί καθόλου, σαν να και χτες τις έκαμε. Φτιάξτε τις και εσείς φίλοι και φίλες, απολαύσετε τις μετά από 1 χρόνο και να είστε καλά. Σας χαιρετώ και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Έχω δείξει τις πράσινες ελιές πριν 1 μήνα και πολλοί φίλοι και φίλες μου ζητήσαν να δείξω και πώς κάνω τις μαύρες. Έτσι, εχθές πήγα στο παζαράκι, βρήκα ωραίες καλαμό όριμες και θα σας τις δείξω πώς τις φτιάχνω. Βέβαια, τις μαύρες τις ελιές τις φτιάχνω με 3 τρόπους. Είναι με την άλμη μόνο, με άλμη και ξύδι, αλλά και με αλάτι μόνο. Λοιπόν, σήμερα τι θα μας δείξεις? Σήμερα θα δείξω με άλμη μόνο. Και αυτές είναι η καλαμό, αλλά γίνονται και άλλες ποικιλίες. Εγώ έτυχε να βρω καλαμό σήμερα όριμες και θα φτιάξω με καλαμό. Όμως δεν περιοριζόμαστε μόνο στην καλαμό. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να φτιάξουμε τις διάφορες ποικιλίες της κυπριακής ελιάς, αλλά ενδεχόμενα και άλλες ποικιλίες. Ακόμα έχει μια συνταγή, είναι οι λιαστές, εκείνες που γίνονται οι ζαρωμένες που βλέπεις. Ένα άλλη διαδικασία, προς το παρόν θα δείξουμε σήμερα με άλμη.
Τα υλικά μας, φίλες μου, είναι 2,5 κιλά ελιές, μαύρες ή καλαμό ή ό,τι ελιές έχετε. Άλλης ποικιλίας είναι το νερό, θα το μετρήσουμε και θα ξέρουμε πόσο θα χρειαστούμε. Και βάσει του νερού μας θα βάλουμε και τα ποτήρια με το αλάτι. Η αναλογία είναι 9 ποτήρια νερό, το 200 γραμμαρίων και έναν ποτήρι αλάτι ή χοντρό ή ψηλό, δεν έχει σημασία, δηλαδή 200 γραμμάρια. Είναι 1 προς 9. Άρα στα 9 ποτήρια νερό θα βάζεις έναν ποτήρι αλάτι. Ψηλό ή χοντρό. Ψηλό ή χοντρό πρέπει να διαλυθεί καλά. Θα τις πλύνουμε καλά και θα τις αφήσουμε να φουσκώσουν στο νερό για μία ώρα. Ξέπλυνες τώρα και θα βάλεις άλλο νερό και θα τις αφήσεις τώρα μία ώρα να φουσκώνουν. Μετά από μια ώρα που φουσκώνουν οι ελιές μας. Από μια ώρα θα τις ρίξω για να μετρήσω το νερό βασικά τώρα που θα τις βάλω. Θα βάλω τα 2,5 κιλά. Είναι ωραίες οι ελιές πάντως, όριμες, πρέπει να διαλέγουμε ωραίες όριμες. Ναι, να μην είναι τρυπημένες. Και τούτη συνταγή που κάνω, Μιχάλη, όπως είναι έτσι γυαλιστές, σωστές, μες στην άλμη, έτσι μένουν. Δεν παθαίνουν τίποτα. Θα δείξω τις άλλες, όχι περσινές, τις προπέρσινες. Το μόνο σε τούτη άλμη δεν ψήνονται πολύ γρήγορα. Αν τις κάνουμε τη μια χρονιά, θα τις φάμε την άλλη. Τούτο να είναι Άρα τόσες πολλές μέρες. Ναι, καιρό. Τόσο πολύ καιρό. Ναι. Άρα έβαλες ένα ποτήρι, μετράς τα ποτήρια νερό που χρειάζεσαι για να καλύψεις τις ελιές για να δεις πόση άλμη θα χρειαστεί να κάνεις. 3, 4, 5, 6, 7. εντάξει, 7. 7 ποτήρια άλμη θα χρειαστείς. Άρα εσύ δεν θα βάλεις ούτε ένα ποτήρι αλάτι. Να κάνουμε μέθοδο των τριών νομίζω. Ναι, να κανονίσουμε. Ναι. Ναι. Στα 9 χρειάζεσαι 200 γραμμάρια αλάτι, στα 7 πόσα? Είναι 200 επί 7 δια 9. Σου το κάνω. Να βάλουμε 3 τέταρτα του ποτηριού. Άρα λοιπόν εσύ τώρα χρειάζομαστε 155 γραμμάρια αλάτι, είναι περίπου τα 3 τέταρτα. Ελάχιστον πιο πάνω από τα 3 τέταρτα του ποτηριού. Άρα στα 7 ποτήρια. Λίγο, 3 τέταρτα του ποτηριού. Εντάξει, καλό. Δείξε μου το να το δω. Περίπου λοιπόν τόσο αλάτι. 3 τέταρτα του ποτηριού. Οι πολλές με ρωτούν πώς θα δούμε πόση θα είναι η αλάτι. Η μέθοδος τούτη είναι πολύ εύκολη. Βασικά, να βάλουν τις ελιές τους μέσα στα δοχεία τους. Θα τις καλύψουν με νερό, μετά να πάρουν αυτόν το νερό και να το κάνουν αλάρμη. Ακριβώς. Και η αναλογία έχουμε μπει 1 προς 9. 1 προς 9 πίες. Έτσι τις κάνω και είναι απίθανες. Και θα περιμένουμε, φίλες μου, ανακατεύεις να διαλυθεί το αλάτι. το αλάτι μας. Είπαμε ότι λεπτόν ή χοντρό δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι να λιώσει. Να διαλυθεί καλά. Ναι. Να είναι θαλασσινό, εξαρτάται και από την ποιότητα του αλατιού μας. Να είναι καλό αλάτι. Πάντως αν τις κάνω, Μιχάλη, όπως λέω τη συνταγή, να μην βιαστούν όπως να τις φάσει. Ναι, να περιμένουν. Ναι. Θα τις κάνουν φέτος και να φάνε του χρόνου. Του χρόνου, προς το τέλος, ναι, σχεδόν ένα χρόνο. Θέλουν, ναι. Θα κάνω και τις άλλες τις ελιές, θα τις βρίσκουν στο κανάλι που ψήνονται γρήγορα, οι τσιλιστές, όπως τις λέει στα χωριά στην Πάφο. Ναι. Η αγιά μου έλεγε τσιλιστές, διότι έβαλαν σε δοχεία έτσι στρογγυλά, σαν βαρελάκια. Ναι. Εμείς τώρα θα πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι. Μέχρι να λιώσει καλά. Επειδή λεπτό Μιχάλη με λιώσει εύκολα. Ήδη έχει λιώσει. Μάλιστα, έχει να διαλυθεί. Να νιώσουμε ότι δεν έχει κόπους από αλάτι μέσα. Είναι σημαντικό. Αν δεν είσαστε έμπειρες, φίλες μου, θα πιάνετε ποτήρι και θα το γυρνете. Ευκολία. Το ποτήρι θα το έχουμε δίπλα μας και θα το χρησιμοποιούμε. Νομίζω μπορείς να το γύρεις όμως εσύ. Να το γύρω, λίγο ψηλά και τελειώσαμε. Αυτό είναι, φίλες μου. Ωραία. Αυτό είναι.
κλείνουμε, την κλείνουμε καλά, δεν βάζουμε τίποτε από πάνω. Και πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο, έχω και τις πράσινες μέσα, πάνε και οι μαύρες. Ωραία, πάμε να δούμε. Με άλμη. Τούτον ήταν Μιχάλη μου. Και δεν θα τις ενοχλήσουμε, θα τις δούμε μετά από σχεδόν ένα χρόνο. Ναι, μπορούμε να τις ανοίγουμε μέσα, να βλέπουμε αν έχουν γλυκάνει. Οι πράσινες Μιχάλη, να τις, τα βαρελάκια εδώ και πάνε και οι μαύρες μου. Ο ένας ο τρόπος. Ωραία. Τις φίλες μου έχουμε τις μέσα στο φούρνο, όποιος χρειαστεί. Ξέρετε που είναι οι ελιές. Ξέρετε που είναι οι ελιές μας. Άμα έρθετε εδώ στην Λεμεσό. Ελάτε προς το φούρνο και κάτι να βρείτε. Οι καπάρια, οι ελιές, οι τσακιστές. Οι μαύρες. Είμαστε ωραία. Με τις μάσκες δεν ξεχωρίζει κανένας. Έλα. Τραχανάς, λουκάνικα, χαλούμια, γιαούρτι, αναράδες, κρασί, λάδι Λέτε καλά. και τραχανάς ξηρός. Είναι όλα παραδοσιακά. Μάλιστα. Α, το πισουρκώτικο χαλούμι. Cremini fresco, 50 o carpuzzi. Βάλω την μπισκότη, αλατίζω την και βάλω στον ήλιο. Αλατίζεις την. Για να χάσει την υγρασία. Μπράβο. Και ανακατώνεις την κάθε λίγες μέρες, ώσπου να ψηθεί. Και έρχεται σουρώνει, ύστερα μας σουρώσει και ύστερα κάνω δυο δάχτυλα αλάρμη μες στη φύζα μου. Αναλογία. Πάλι 6 μένα. Εγώ το κανονικό τη δόση μας που κάνουμε, το κάνουμε με πατάτα, γιατί έχω πολύ. Βάλω πατάτα νεό, γιατί κάνω ας πούμε 200 λίτρα κάθε φορά. Κάνω πολλές. Και βάλω πατάτα αντιαπόλαιο. Α, για να επιπλέει. Ναι. Α, για να επιπλέει. Ναι. Και βάλω ας πούμε μες στη φύσα μου να τις βάλω τις ελιές μου, βάλω έτσι 2 δάχτυλα αλάρμη. Έχω και την αλάρμη που έχω έτοιμη. Και κάθε τόσο ανακάτω και μην είσαι. Και τούτον είναι. Ναι, τούτον. Ένα χρόνο, ούτε λάδι, ούτε τίποτα. Να το δοκιμάσουμε και τούτο. Να κορμέρω εκεί. Ρεμπέκη μου, έλα να δούμε. Ποιο είναι το πρόβλημα σου? Ποιο είναι το πρόβλημα σου? Φαΐ? Επίνασε ο γιος μου? Φάτε ρε σήμερα. Ρόκι, τι να φάμε? Τι θέλει? Τι θέλει ο γιος μου? Να φαείς?